Εφόσον έχετε εγκαταστήσει επιτυχώς το λογισμικό του Camtasia Studio 8, θα δείτε στην επιφάνεια εργασίας σας τη συντόμευση μικρογραφίας μέσα από την οποία θα μπορείτε να μεταβείτε στη λειτουργία του λογισμικού. Ανοίγοντας λοιπόν το Camtasia 8, μας εμφανίζεται ένα μήνυμα το οποίο αφορά τις νέες ενημερώσεις του λογισμικού και μέσα από την επιλογή που εμφανίζεται μπορούμε να αναβαθμίσουμε την έκδοσή του και να μάθουμε και περισσότερες λεπτομέρειες για όλα τα νέα χαρακτηριστικά που θα διαθέτει το update αυτό. Προς το παρόν πατάμε close διότι δεν μας ενδιαφέρει να κάνουμε κάποια ενημέρωση. Μας εμφανίζεται ένα μικρό παράθυρο το οποίο έχει τις εξής επιλογές. Μπορούμε άμεσα από εδώ να πατήσουμε το πλαίσιο Record the Screen έτσι ώστε να καταγράψουμε την οθόνη μας ή να ανοίξουμε κάποια ήδη έτοιμα αρχεία Camtasia μέσα από τον υπολογιστή μας. Ακριβώς από κάτω, εάν θέλουμε να κάνουμε μία γρήγορη περιήγηση πάνω στα βασικά χαρακτηριστικά του Camtasia και στον τρόπο ενοιολογίας και λειτουργίας του, μπορούμε μέσα από το πεδίο Free Training να δούμε κάποια μικρά tutorials τα οποία έχουν δημιουργήσει οι δημιουργοί του λογισμικού, να μεταβούμε στη βοήθεια του Camtasia Studio, καθώς και τεχνική υποστήριξη μέσα από την οποία μπορείτε να επικοινωνήσετε με τους κατασκευαστές. Θα σας πρότεινα φυσικά να μην ενταχθείτε στα tutorials τα οποία παρουσιάζονται μέσα σε αυτό το πλαίσιο, αλλά από τα δικά μας βίντεο στο site του Arnos, ώστε να γνωρίσετε αναλυτικότερα και με περισσότερες λεπτομέρειες την κάθε λειτουργία του Camtasia. Δεξιά βλέπουμε ότι εμφανίζεται το πλαίσιο της κοινότητας του Camtasia Studio, όπου μπορείτε να ενημερώνεστε για νέα, ανακοινώσεις, αλλά και αναβαθμίσεις του προγράμματος μέσα από το επίσημο site του λογισμικού. Σε περίπτωση που δεν θέλετε να ξαναεμφανιστεί κατά το άνοιγμα του προγράμματος το παράθυρο αυτό, μπορείτε να απενεργοποιήσετε το πεδίο κάτω αριστερά με την ονομασία «Show this dialog at startup» και έτσι να μην χρειάζεται να βλέπετε κάθε φορά την εικόνα αυτή. Πατάμε «Close» και έχουμε ήδη ενταχθεί στην γενική εικόνα επεξεργασίας του Camtasia Studio, από όπου μπορούμε να ανασκοπήσουμε όλα τα χαρακτηριστικά που διαθέτει. Εντοπίζοντας περιληπτικά αυτή τη στιγμή τις βασικές απεικονίσεις του λογισμικού, ανακαλύπτουμε στα δεξιά μας το πλαίσιο της αναπαραγωγής του βίντεο που θα έχουμε εγγράψει. Εδώ δηλαδή θα αναδεικνύεται το αποτέλεσμα του record που θα έχουμε κάνει. Ακριβώς από κάτω είναι η μπάρα εργαλειοθήκης και ολόκληρο το πλαίσιο επεξεργασίας, ανά δευτερόλεπτο και ανά κομμάτι πάνω στο ηχογραφημένο περιεχόμενο. Μπορούμε να επεξεργαστούμε τον ήχο, την εικόνα και να πραγματοποιήσουμε ένα μεγάλο εύρος επεξεργασίας, το οποίο θα αναλύσουμε ευρύτερα. Αριστερά εμφανίζεται το πλαίσιο Clip Bin, όπου θα περιέχει όλα τα ηχογραφημένα κομμάτια τα οποία θα έχουμε εντάξει στο πλαίσιο. Μπορεί επίσης να υπάρχουν και εικόνες, ηχογραφημένα αποσπάσματα χωρίς εικόνα και γενικότερα οποιοδήποτε πολυμέσο θέλουμε να εντάξουμε στην παρουσίασή μας. Ακόμα υπάρχει το πλαίσιο της βιβλιοθήκης, που είναι κάποια ήδη ενσωματωμένα χαρακτηριστικά του Camtasia, τα οποία περιέχουν μίνι ήχους, call-outs, μικρά banner, τα οποία μπορούμε να εντάξουμε μέσα στο πλαίσιο. Επίσης υπάρχουν πολλά υπομνήματα επεξηγήσεων, τα οποία εάν τα χρησιμοποιήσουμε θα γίνει πιο αναπαραστατική η παρουσίασή μας. Μπορούμε να κάνουμε zoom in και zoom out πάνω σε ένα συγκεκριμένο κομμάτι βίντεο, να επεξεργαστούμε τον ήχο, τις μεταβάσεις από κάθε ενότητα, αλλά και πολλές άλλες λειτουργίες που θα αναλύσουμε στην πορεία. Πάνω αριστερά βλέπουμε το πλαίσιο Record the Screen, όπου πατώντας το θα μεταβούμε στην εφαρμογή καταγραφής της οθόνης του υπολογιστή μας. Ακριβώς δίπλα μπορούμε να εισάγουμε εμείς τα ηχητικά αποσπάσματα ξεχωριστά και αυτά θα αποθηκευτούν στο πλαίσιο Clip Bin. Και τέλος, έχουμε την επιλογή Produce and Share, όπου από εκεί θα εξάγουμε το τελικό μας βίντεο και θα εφαρμόσουμε τις βασικές πληροφορίες αναπαραγωγής του.